συμπόσιο είναι αφιερωμένο στη μνήμη ενός ανθρώπου ο οποίος με τη δράση του χάραξε την ιστορία του αθλητισμού σε Κύπρο και Ελλάδα, στον Τίνο Μιχαηλίδη. Το έργο του οποίου είμαι βέβαιος πως δεν θα ξεχαστεί στην πατρίδα του, γιατί αποτελεί μοναδική Ολυμπιακή παρακαταθήκη, όπως δεν θα ξεχαστεί και από όλους εμάς στη Διεθνή Ολυμπιακή Ακαδημία η πολύχρονη και πολυεπίπεδη συμβολή του στο Ολυμπιακό κίνημα και την Ολυμπιακή παιδεία. Θα ήθελα επίσης να συγχαρώ όλους όσοι εργάστηκαν για την εγκαθίδρυση του προγράμματος του Georgetown University Certificate, το οποίο έρχεται να εντάξει την Κύπρο δυναμικά στον χάρτη της ακαδημαϊκής διπλωματίας. Είμαι βέβαιος πως μέσα από την εκπαίδευση και την επαγγελματική τους κατάρτιση, οι νέες γενιές αποφύτων θα αποτελέσουν καθοριστικό παράγοντα στην προσπάθεια να μεταδώσουμε τις αρχές και αξίες του Ολυμπισμού και κατ' επέκταση να κάνουμε τον κόσμο μας καλύτερο. Με το συμπόσιο αυτό ξεκινάει ένα σημαντικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα, το Georgetown University Olympism in Action Certificate Program, που έχει ως στόχο να προετοιμάσει τους νέους που θα ενδιαφερθούν να το ακολουθήσουν, να μπουν στην Ολυμπιακή οικογένεια με ειδικές γνώσεις πάνω στην πρακτική εφαρμογή των Ολυμπιακών αξιών στην κοινωνία. Μια ιδέα που ο Αλέξης υπηρετεί πολλά χρόνια τώρα και η οποία έχει προκαλέσει το ενδιαφέρον πολλών πανεπιστημίων, Ολυμπιακών Επιτροπών και Ακαδημιών, αλλά φυσικά και της ίδιας της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής. Αυτή η δράση έχει στόχο να χτίσει μακροχρόνιο πλάνο δράσης, ξεκινώντας από το Τόκιο, το Παρίσι, το Λος Άντζελες που είναι η επόμενη Ολυμπιακή το 2028, με τη γενέτειρα της Ολυμπιακής ιδέας, της δημοκρατίας και της φιλοσοφίας, σαν ένα παγκόσμιο οικοσύστημα παραγωγής ανθρωπισμού στην πράξη στην εποχή μας.